Γεια και χαρά! Στο σημερινό 19ο επεισόδιο της ειδικής σειράς Γνωριμία με τα εργαλεία της Αγιουρβέδα θα μιλήσουμε για κάτι έτσι λίγο πιο ιδιαίτερο, μιας και σήμερα είναι Πανσέλινος και μάλιστα έχουμε το λεγόμενο ροζ φεγγάρι που έχει ιδιαίτερες επιρροές στα ενεργειακά μας πεδία. Έτσι, είμαι η Σοφία Παδοπούλου και είμαστε εδώ στο σπίτι της Αγιουρβέδα, όπου με την υπόλοιπη επιστημονική μας ομάδα μελετούμε την επιστήμη αυτή απλά, πρακτικά, βρίσκοντας λύσεις που μπορούν να εφαρμοστούν στον τόπο μας, περασμένα μέσα από τα φίλτρα της δικής μας αρχαιοελληνικής παράδοσης. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε like και share, να κάνετε το κανάλι μας έτσι πιο δυνατό και να έχουμε μια πιο διαδραστική επικοινωνία. Λοιπόν, ροζ φεγγάρι, Πανσέλινος, μια ιδιαίτερη Πανσέλινος. Έτσι κι αλλιώς κάθε Πανσέλινος σηματοδοτεί μία καμπή, σηματοδοτεί μία αλλαγή, σηματοδοτεί ανανέωση, απελευθέρωση, μεταμόρφωση. Ιδιαίτερα το λεγόμενο ροζ φεγγάρι έχει να κάνει με την Πανσέλινο αυτού του μήνα που ξέρετε είναι στη μέση της άνοιξης. Δεν είναι όπως στην αρχή άνοιξη δειλά-δειλά πάει να εκδηλωθεί, τώρα είναι στο full. Δηλαδή ό,τι ήταν να εκδηλωθεί τώρα εκδηλώνεται στο full. Και αυτό μεταφορικά σημαίνει πολλά. Έτσι, σημαίνει το φως της Πανσελίνου ότι διαλύει σκοτάδια, τα σκοτάδια μέσα μας και ουσιαστικά είναι ο καθρέφτης του δικού μας εσωτερικού κόσμου. Πριν συνεχίσω για τα της Πανσελίνου, να θυμίσω ότι βασικό κεφάλαιο στην επιστήμη της Αγιουρβέδα είναι η θεωρία του λεγόμενου κβαντομηχανικού μας σώματος, όπου σύμφωνα με αυτή τη θεωρία δεν είμαστε απλά ένα σύνολο από ιστούς και όργανα, είμαστε ενέργεια, είμαστε μία εναλλαγή ύλης και ενέργειας. Τα πάντα λοιπόν στο σύμπαν μπορούν να αποτυπωθούν σε μια συγκεκριμένη δόνηση, έτσι, πιο λεπτοφυής δόνηση, πιο χονδροειδής δόνηση, αλλά δόνηση. Σε πολύ σύντομα να πω ότι στην θεωρία του Κβάντα ένα σωματίδιο δεν έχει μια συγκεκριμένη θέση. Μιλάμε για την πιθανότητα να βρεθεί σε μια θέση. Οπότε ανάλογα με την προοπτική που δίνεται, με την συνολικότερη κατάσταση, εδραιώνεται μια θέση. Έτσι λοιπόν, σύμφωνα με την ενεργειακή θεωρία, μπορούμε να διαμορφώνουμε καταστάσεις και προοπτικές. Τα πάντα όλα έχουν μια δυναμική, μια προοπτική, ανάλογα με τη δική μας δόνηση. Την κάθε στιγμή, οι σκέψεις, τα συναισθήματα, οι πράξεις μας διαμορφώνουν μια συγκεκριμένη δονητική κατάσταση, που αν αυτή μπορέσει και συντονιστεί με τη συμπαντική, με την ανώτερη δόνηση, τότε επιτυγχάνονται θαύματα. Αν δεν γίνει αυτό, έχουμε τα λεγόμενα παράσιτα. Όλο το διακύβευμα σε όλες τις αρχαίες παραδόσεις, φυσικά και στην Αγιουρβέδα, είναι πώς θα γίνει αυτός ο συντονισμός με τον ανώτερο εαυτό, με την ανώτερη δύναμη. Και από αγιουρβεδική σκοπιά αυτό σημαίνει, δηλαδή θέμα της φυσικής υγείας, σημαίνει το ότι όταν μπορέσουμε και ενωθούμε με το ανώτερο δυναμικό μέσα μας, εκεί ενεργοποιούνται μηχανισμοί αυτοθεραπείας και γίνονται πολλά λεγόμενα θαύματα που δεν είναι θαύματα. Είναι μέσα στην ανώτερη φύση μας έτσι κι αλλιώς όλα αυτά. Σε αυτή την κατάσταση εξηγήσαμε ότι κλείονται, ενεργοποιούνται ορμόνες, νευροδιαβαστές, ντοπαμίνη, σερωτονίνη, οκετοκίνη, έτσι, που δημιουργούν νέες νευρονικές οδούς και γενικά διαμορφώνουν μία φυσιολογία, μία βιοχημία που μας δείχνει πολύ πλέον απτά, χειροπιαστά αποτελέσματα. Υπάρχουν λοιπόν κάποιες περίοδοι στο χρόνο, έτσι, στους συμπαντικούς κύκλους, που όλη αυτή η διαδικασία γίνεται πιο εύκολη. Η Πανσέλινος λοιπόν, η Πανσέλινη είναι τέτοιες χρονικές στιγμές. Δίνουν μια καλύτερη όθηση να μπορούν να γίνουν αυτές οι διαδικασίες, να μπορούμε δηλαδή να συντονιστούμε καλύτερα και να έλξουμε καλύτερα να συντονιστούμε με συχνότητες και να έλξουμε ανώτερες ενεργειακές καταστάσεις.
Συμβολικά στην Άνοιξη ειδικά, όπου γι' αυτό και έχουμε τώρα το ροζ φεγγάρι, είναι μια εποχή που τα πάντα μεταμορφώνονται. Έτσι, τα ζώα αλλάζουν τρίχωμα, τα φυτά ρίχνουν τα φύλλα τους και ανανεώνονται. Έτσι, μετά από μια περίοδο που ήταν οι σπόροι μέσα στο χώμα και γινόταν όλες αυτές οι διαδικασίες μέσα στο σκοτάδι κτλ. Έρχεται το φως και έτσι αναδύονται, βγαίνουν στην επιφάνεια, εκδηλώνονται, αφήνοντας οτιδήποτε περιττό πίσω. Έτσι λοιπόν συμβολικά συμβαίνει και σε εμάς. Είναι μια περίοδος όπου βασικά θα πρέπει να αφήσουμε το παρελθόν, θα αφήσουμε ό,τι πια δεν μας εξυπηρετεί και θα πρέπει να δούμε στο τώρα με ποια καινούργια προοπτική μπορούμε να συνεχίσουμε. Όπως λέμε χαρακτηριστικά, αν φανταζομαι το μυαλό σαν ένα κήπο, ένας κήπος θέλει καθάρισμα, θέλει κλάδεμα, έτσι πετάμε, καθαρίζουμε ότι δεν μας χρειάζεται, κλαδεύουμε, δηλαδή επεξεργαζόμαστε ότι πιθανώς μας είναι χρήσιμο στο τώρα και πια ανανεωμένοι προχωράμε. Το μήνυμα λοιπόν είναι ανανέωση, απελευθέρωση, μεταμόρφωση. Δεν είναι τυχαίο που είναι και το Πάσχα αυτή την εποχή, έτσι. Σε λίγες μέρες έχουμε την Ανάσταση, που τα μηνύματα είναι παρόμοια. Να φύγει το κακό, να φύγει το αρρωστημένο, να αναγεννηθεί το καινούριο. Η Πανσέλινος λοιπόν και ειδικά το ροζ φεγγάρι βοηθάει στο να ενεργοποιηθεί περισσότερο και να εξισορροπιστεί αυτό το ενεργειακό μας πεδίο και βοηθάει στο συντονισμό με τα πεδία των υπολείπων γύρω μας και γενικότερα. Ξέρετε, ο καθένας μας έχει ένα δονητικό αποτύπωμα. Είμαστε όμως μέρος ενός γενικότερου πεδίου. Ο ένας επηρεάζει τον άλλο, έτσι. Γενικά είναι σαν ένα δίκτυο. Το κάθε τι που συμβαίνει παραδίπλα και ακόμη πιο πέρα σίγουρα μας επηρεάζει. Σε τέτοιες περιόδους λοιπόν, τα πεδία μας, τα πεδία όλων μας μπορούν να συντονιστούν ακόμα καλύτερα. Γι' αυτό και ο τίτλος στο σημερινό επεισόδιο είναι «Πανσέλινος, κοσμικό διαπασόν που συγχρονίζει τις ενέργειες όλων μας». Και γι' αυτό σε τέτοιες περιόδους, σε πολλές παραδόσεις, ειδικά αρχαίες παραδόσεις, όχι μόνο θεραπευτικές, γενικά φιλοσοφικές παραδόσεις, γίνονται ειδικά τα λειτουργικά. Ξέρετε, τα λειτουργικά δεν είναι έτσι πολύ γενικά έτσι, ιστορίες έτσι, πιο μεταφυσικές. Είναι ειδικές διαδικασίες που συνδέουν το μεταφυσικό με το φυσικό. Έτσι. Αυτά είναι αλήθειες που υπάρχουν, απλώς εμείς δεν τις θυμόμαστε. Τα τελετουργικά λοιπόν γίνονται τέτοιου είδους διαδικασίες, ενθυμίσεις που βοηθούν να εκμεταλλευτούμε καλύτερα όλη αυτή τη συμπαντική βοήθεια. Πρακτικά να πω λίγο κάποιες. Λέγεται ότι είναι πάρα πολύ καλό σε αυτές τις φάσεις της Πανσελίνου. Βέβαια τώρα εσείς θα δείτε το επεισόδιο όταν θα έχει περάσει. Αλλά μπορεί να γίνει στην επόμενη Πανσέλινο. Μπορούμε να πάρουμε, λέει, ένα μπολ με νερό και να το αφήσουμε έτσι κάτω από το φως της Πανσελίνου. Και μετά να κάνουμε έτσι ένα μπάνιο με όλο αυτό. Θα πω 2-3 διαδικασίες και τι σημαίνουν όλα αυτά. Ή να ανάψουμε ένα κερί. Η διαδικασία του να ανάβουμε ένα κερί, όλο αυτό είναι ένα μικρό τελετουργικό. Ξέρετε, δεν είναι απαραίτητο να κάνουμε αυτά τα πολύ σύνθετα πάντα. Σημασία έχει πιο πολύ να τα κάνουμε μια συγκεκριμένη συνειδητότητα. Ότι γίνεται κάτι που απελευθερώνει κάτι, που μετουσιώνει κάτι. Αυτή η συνειδητότητα του γιατί το κάνουμε αυτό. Το νερό λοιπόν ξεπλένει. Και μάλιστα όταν έχει αυτή τη δόνηση, την ενέργεια της Πανσελίνου, ξεπλένει και καθαρίζει. Και το σκεφτόμαστε εκείνη την ώρα που το κάνουμε το μπάνιο με αυτό το νερό. Τη φωτιά που καίει. Έτσι, και ουσιαστικά ό,τι παλιό. Είναι μια διαδικασία ακόμη και πώς θα ανάψουμε το κερί και τη σκεφτόμαστε την ώρα που ανάβουμε το κερί. Η γραφή, το να γράψουμε κάτι, να γράψουμε σε ένα χαρτί
αυτό το οποίο θέλουμε να πετάξουμε από πάνω, αυτό που θέλουμε να διώξουμε. Ξέρετε, για να έρθει το καινούριο πρέπει να υπάρχει ένας χώρος, έτσι, για να έρθει το καινούριο. Άρα πρέπει να αδειάσουμε κάτι. Αυτό που θέλουμε να αδειάσουμε σε οποιοδήποτε επίπεδο, ακόμα και σε φυσικό επίπεδο, είναι καλό τέτοιες περιόδους να γίνονται καθαρισμοί. Σε νοητικό, σε συναισθηματικό, να πετάξουμε συναισθήματα. Να τα γράψουμε σε ένα χαρτί και να το κάψουμε. Και αντίθετα, να γράψουμε σε μια άλλη κόλλα χαρτί κάποια πράγματα που θέλουμε να έρθουν. Έτσι, που θέλουμε, δεν είναι έκφραση, που είμαστε και θέλουμε να τα έλξουμε. Να τα γράψουμε σε ένα χαρτί και να το αφήσουμε, λέει, αυτό το χαρτί κάτω από το φως του πανσελίνου. Ένα άλλο λειτουργικό, μια άλλη τεχνική είναι η αναπνοή. Έτσι, η αναπνοή, το να αναπνέουμε βαθιά και να φανταζόμαστε ότι παίρνουμε όλη αυτή το φως, τη λάμψη της σελήνης, έτσι, η οποία διώχνει και καθαρίζει, μετουσιώνει, απελευθερώνει, μεταμορφώνει. Εισπνέουμε λοιπόν, παίρνουμε όλο αυτό το φως, εκπνέουμε και διώχνουμε ό,τι θέλουμε να διώξουμε. Συνοψίζοντας λοιπόν, θα ήθελα να τονίσω το ότι στόχος απότερος είναι το πώς σκέψεις, συναισθήματα, πράξεις να είναι όσο το δυνατόν πιο εξυψωμένα. Έτσι ώστε η δόνησή μας να είναι όσο το δυνατόν πιο ισχυρή, πιο κατάλληλη και πιο συντονισμένη με την συμπαντική. Για να μπορούμε μετά να έλκουμε καταστάσεις, ανθρώπους, ανάλογα συναισθήματα και ουσιαστικά να οδηγούμαστε στην εξέλιξη τόσο τη δική μας όσο και των γύρω μας. Έχουμε πει σε προηγούμενα επεισόδια ότι ένα εργαλείο είναι οι θετικές επιβεβαιώσεις, δηλαδή να λέμε θετικές εκφράσεις. Ας πούμε, είμαι άξιος, είμαι ικανός. Έτσι. Μία πολύ σημαντική θετική φράση είναι π.χ. έλκω την αυθονία σε όλα τα επίπεδα, σωματικό, νοητικό, συναισθηματικό. Βοήθησέ με, Θεέ μου, δώσ' μου τη σοφία να τη διαχειριστώ στο δυνατόν καλύτερα για την εξέλιξη τόσο τη δική μου, της οικογένειάς μου, των ανθρώπων γύρω μου και γενικότερα των ανθρώπων που μπορώ να επηρεάσω. Βλέπετε, είναι μία επιβεβαίωση με συναίσθημα, με βεβαιότητα. Το να πούμε είμαι καλά, αλλά να μην το νιώθω δεν σημαίνει κάτι, μπερδεύουμε το σύμπαν. Έτσι λοιπόν είναι πολύ σημαντικό να έχουμε σκέψεις, συναίσθημα, πολύ συγκεκριμένα, με σιγουριά και με κάποια έτσι ανυψωμένη πράξη. Γι' αυτό και βοηθούν πολύ και κάποια τελετουργικά. Και αυτά σιγά σιγά μας βοηθούν να αναπτύσσουμε όλες αυτές τις νευρονικές οδούς καινούργιες που γίνονται ουσιαστικά πιο παγιωμένες και σε φυσιολογικό επίπεδο καταστάσεις. Λοιπόν, η πανσέλινος λοιπόν βοηθάει πάρα πολύ τέτοιου είδους διαδικασίες. Δίνει μια καλύτερη όθηση στο να γίνουν όλα αυτά πιο εύκολα, πιο γρήγορα και πιο αποτελεσματικά. Μην ξεχνάμε βέβαια εκτός από πανσέλινο και τα άλλα μας εργαλεία που έχουμε αναλύσει σε προηγούμενα επεισόδια, τα αγιβεδικά βόταν όπως είναι το σβαγκάντα, το μπράγμι, τεχνικές, η γιόγκα, ο διαλογισμός. Τώρα τελευταία έχουμε εισαγάγει και ένα νέο εργαστήρι, θεραπεία υποσυνειδήτου. Ξέρετε το υποσυνείδητο μας ορίζει σε 95%. Έχουμε την τάση, ακόμα και μετά από μια αλλαγή, έχουμε την τάση να ξαναγυρίζουμε σε αυτά που ξέρουμε. Είναι το υποσυνείδητο, είναι τα υποσυνειδησιακά μοτίβα όπως λέγονται χαρακτηριστικά. Το ξέρουμε και το αντιμετωπίζουμε. Ένα 5% μας ορίζει σε συνειδητό επίπεδο. Έτσι, ωραίο εργαστήριο αυτό, δηλώστε αν θέλετε συμμετοχή, τα τηλέφωνα είναι κάτω. Έτσι, βοηθάει πάρα πολύ στον καθαρισμό από τα αρνητικά και τα τοξικά, να καθαρίσουμε ό,τι έχει να κάνει και με το υποσυνείδητο. Γιατί ό,τι έχει να κάνει με το συνειδητό, λίγο πολύ το γνωρίζουμε, το αντιμετωπίζουμε καλύτερα. Το υποσυνείδητο, το ασυνείδητο, τρέχει ειδικό εργαστήριο εδώ στο σπίτι της Αγιουρβέδα. Μην ξεχνάτε να κάνετε like, share, κοινοποιήσεις, καμπανάκια, έτσι, για να γίνεται η παρέα μας και η κοινότητά μας μεγαλύτερη και πιο διαδραστική, γιατί είπαμε το ότι όταν τα παιδεία είναι πιο ομαδικά δίνουν πιο δυνατό σήμα στο σύμπαν. Και να κλείσω με ένα σλόγγαν που θα ήθελα να μείνει, έτσι, ότι η αλλαγή δεν γίνεται για μας, αλλά γίνεται μέσα από μας. Εμείς είμαστε αυτοί που μπορούμε να διαμορφώσουμε το οποιοδήποτε θαύμα στη ζωή μας.
Ευχαριστώ. Το ευχαριστώ είναι μια πάρα πολύ δυνατή λέξη και είναι πολύ ωραίο να τη λέμε. Να είμαστε ευγνώμονες, αρετές όπως ευγνωμοσύνη, αρετή, χαρά, ειρήνη. Αυτά είναι τα ανυψωμένα συναισθήματα που μας πάνε παραπέρα. Έτσι λοιπόν, όσο μπορούμε να λέμε σ' αγαπώ, όσο μπορούμε να έχουμε συμπόνια, να νιώθουμε συμπόνια, να λέμε το ευχαριστώ, όλο αυτό, όλες αυτές είναι τεχνικές που μας εξυψώνουν. Ευχαριστώ για όσους είδατε το επεισόδιο μέχρι το τέλος, μέχρι αυτή τη στιγμή. Μέχρι το επόμενο, να είμαστε.